Καινούρια μαύρα μαντάτα έχουμε σήμερα για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις που δείχνουν να μην έχουν σταματημό ακόμα και το Σαββατοκύριακο, καθώς οι άνδρες του ρωσικού στρατού φαίνεται ότι δεν παίρνουν κανένα ρεπό και συνεχίζουν να χτυπούν αδυσόπιτα τις Ουκρανικές γραμμές άμυνας όπου και όποτε μπορούν, προκαλώντας έτσι την κατάρρευσή τους, όπως συνέβη και στον οικισμό Κουραχόφκα που βρίσκεται βόρεια από το Κουράχοβο και που πλέον είναι και επίσημα υπό ρωσικό έλεγχο, όπως ανακοίνωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, που όμως δεν σταμάτησε εκεί. Και αυτό γιατί οι Ρώσοι πήραν τον έλεγχο και άλλου οικισμού, αυτή τη φορά στην περιοχή του Χάρκοβο, του Περσοτραυνόβε, υπενθυμίζοντας μας για άλλη μια φορά πως μπορεί να έχουμε εστιάσει στο Κουράχοβο και στο Ποκρόβσκ, αλλά οι ρωσικές δυνάμεις χτυπούν και προχωρούν σε όλα τα μέτωπα. Και μάλιστα, επειδή έχει γίνει σύνηθες τα δυτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης να αμφισβητούν όσα αναφέρει το Ρωσικό Υπουργείο και να κρατούν επιφυλάξεις, αυτό προχωράει πλέον συνεχώς, όπου τουλάχιστον μπορεί, στη δημοσίευση οπτικού υλικού για να βουλώσει τα στόματα όλων εκείνων των μέσων ενημέρωσης που θυμόμαστε πολύ καλά πώς παραμύθιαζαν τον κόσμο με το φάντασμα του Κιέβου, την ιστορία με το Φιδονήσι και όλα εκείνα τα ψέματα που έλεγαν στο κοινό που τους παρακολουθούσε. Έτσι λοιπόν είδαμε και την είσοδο των ρωσικών δυνάμεων στο Σελίντοβο και την ύψωση των ρωσικών σημαίων σε διαφορετικά σημεία της πόλης, αλλά και την εντυπωσιακή ανάρτηση της ρωσικής σημαίας στον οικισμό Γκρουκλίοκα νότια του Κουπιάνσκ, που οι Ρώσοι στρατιώτες τοποθέτησαν εκεί ψηλά στον πύργο της τηλεόρασης για να τη βλέπουν χιλιόμετρα μακριά και να ξέρουν πλέον ότι οι Ρώσοι έρχονται. Και φυσικά δεν είναι μόνο αυτά τα άσχημα για τους Ουκρανούς, αφού οι ρωσικές δυνάμεις εξακολουθούν να τους επιφέρουν συντριπτικά χτυπήματα και στην ευρύτερη περιοχή του Κούσκ και του Βολτσάνσκ, με το τελευταίο να είναι από θερμοβαρικό οπλικό σύστημα, το οποίο εξαπέλυσε ένα χτύπημα ακριβίας και εξουδετερώσε πλήθος ανδρών του Ουκρανικού στρατού που βρισκόταν σε καταφύγιο, μην αφήνοντας όμως καμία ελπίδα για επιβίωση, αφού τα θερμοβαρικά όπλα γι' αυτό ακριβώς είναι φτιαγμένα, για να προκαλούν απώλειες ακόμα και στο πιο ασφαλές σημείο, που πάβει όμως να είναι ασφαλές όταν το χτυπήσει το συγκεκριμένο όπλο. Σε αντίθεση βέβαια με το Κούσκ, όπου εκεί οι Ρώσοι χρησιμοποιούν άλλα μέσα, όπως οβίδες πυροβολικού και ρουκέτες, ή ακόμα και με το Σούμι, όπου τα ρωσικά αεροσκάφη προκάλεσαν και πάλι νέες απώλειες στους Ουκρανούς με τις πασίγνωσες πλέον βόμβες FAB, αλλά και με πυράβλους Ισκαντέρ, χτυπώντας και καταστρέφοντας άλλη μια τοποθεσία συγκέντρωσης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Η καταστροφή, οι απώλειες σε ζωές και σε εδάφη είναι πολύ μεγάλες για τους Ουκρανούς, σε σημείο να έχουμε σημερινά δημοσιεύματα σε ρωσικά μέσα ενημέρωσης που γράφουν ότι το Αμερικανικό Πεντάγωνο και οι Αμερικανικές υπηρεσίες πληροφοριών πιστεύουν πλέον ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ άσχημη για το Κίεβο, περίπου μη αναστρέψιμη, για να μην πούμε σίγουρα μη αναστρέψιμη. Μαύρα μαντάτα λοιπόν για το Κίεβο, που βλέπει τα πράγματα να παίρνουν τραγική τροπή, και φυσικά για τον Soviet Killer που έχει χάσει τη μιλιά του.